Άνθρωποι που είδαν τη ζωή τους να αλλάζει από τη μία μέρα στην άλλη. Έχασαν δουλειά και ασφαλιστική κάλυψη. Εκατομμύρια είναι σήμερα οι ανασφάλιστοι στη χώρα μας που ζητούν βοήθεια από τα κοινωνικά ιατρεία. Από την πρώτη μέρα, από τους πρώτους ασθενείς που ήρθαν, και αυτό συνεχίζεται μέχρι σήμερα, υπάρχει ένα σύνολο αρνητικών συναισθημάτων σε αυτούς τους ανθρώπους. Ένα από αυτά είναι και το αίσθημα ενοχής. Το αίσθημα της ντροπής επίσης είναι πολύ έντονο, αλλά υπάρχει και το αίσθημα του θυμού και της θλίψης. Αυτά τα 4 είναι τα κυρίαρχα συναισθήματα που έχουν αυτοί οι άνθρωποι όταν έρχονται εδώ. Υπάρχει και ένα πέμπτο της καχυποψίας, επειδή δεν μπορούν να πιστέψουν ότι πηγαίνουν κάπου που θα τον δει γιατρός, θα του δώσει φάρμακα και όλα αυτά χωρίς να του ζητηθεί κάτι. Πάσχω από καρδιακή ανεπάρκεια, έχω 80% αναπηρία. Έχω καταθέσει τα χαρτιά μου στο ταμείο στο ΤΕΒ εδώ και 4 χρόνια και λόγω κάποιου χρέους δεν μπορούν να μου δώσουν ούτε σύνταξη ούτε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι άνεργοι, είναι ανασφάλιστοι, είναι φτωχοί και χάσαν και την υγεία τους. Τι περισσότερο να συμβεί? Προέβλεπαν ότι ο ανασφάλιστος πρέπει να πληρώσει ο ίδιος τα νοσήλια από τη στιγμή που δεν είναι κάποιο ταμείο να τον καλύψει. Δεν υπάρχει. Και αν δεν κάλυπτε ο ίδιος τα νοσήλια που δεν μπορούσε να τα καλύψει, πήγαιναν στην εφορία. Και εδώ ζήσαμε επίσης τραγικές καταστάσεις. Άνθρωποι μπήκαν στη φυλακή και κάθισαν και 3 και 4 μήνες, και έχουμε περιπτώσεις τέτοιες στο κοινωνικό ιατρείο, επειδή είχαν χρέη στην εφορία λόγω της νοσηλείας τους. Με 0 εισόδημα και να μην μπορώ να πάρω τα φάρμακά μου για να ζήσω. Υπήρξε κόσμος ο οποίος αποκλείστηκε από το σύστημα υγείας. Υπολογιζόταν στην αρχική φάση περίπου στα 2,5 με 3 εκατομμύρια ότι ήταν αυτοί οι ανασφάλιστοι άνθρωποι. Υπήρξε ένα εκτεταμένο κίνημα κοινωνικής αλληλεγγύης με τα κοινωνικά ιατρεία και φαρμακεία σε όλη τη χώρα, το οποίο ανέδειξε το πρόβλημα και πρόσφερε μια πολύ σημαντική φροντίδα σε ένα κομμάτι αυτού του πληθυσμού, το οποίο ήταν απολύτως αποκλεισμένο από οποιαδήποτε υγειονομική φροντίδα. Έχει μια αυξητική τάση το ιατρείο μας και ο λόγος είναι είτε επειδή μάθαν τις δομές μας, που είναι εντελώς δωρεάν και πάντα με την κοινωνική μας υπηρεσία βλέπουμε ότι είναι αυτός που πρέπει να δώσουμε την παροχή, είτε αυξάνεται η ανάγκη. Τα φάρμακα παίρνω εγώ πρέπει κάπου 350 ευρώ το μήνα. Είναι καρδιά, είναι ζάχαρα και δεν συμμαζεύεται. Με εισόδημα, τι εισόδημα έχετε? 345. Έχουμε κάνει πάρα πολλά δορυφόρα ιατρεία σε όλη την Ελλάδα και στην Αττική σε πάνω από 12 πολυιατρεία δήμων, καθώς επίσης και στις παραμεθόριες νησιωτικές και ορεινές περιοχές, όπου μάλιστα κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα τους στέλνουμε και φάρμακα για να μπορούν να εμπλουτίζουν τα φαρμακεία τους ή να καλύπτουν τις δικές τους ανάγκες σε όλη την Ελλάδα. Θέλω 150 ευρώ το μήνα συμμετοχή, αν τα πάρω από τα φαρμακεία. Θέλω τη συμμετοχή. Και δεν έχω ήδη τη συμμετοχή. Με σύνταξη 350 το μήνα. 345. 345. Μην μου βάλεις πολλά. Θα μου βάλουν τεκμήριο. Αναγκάστηκε η κυβέρνηση το καλοκαίρι του 2014 να προωθήσει μία ρύθμιση, 2 κοινές υπουργικές αποφάσεις που έθεσαν ένα πλαίσιο. Κατά την άποψή μας αυτό το πλαίσιο ήταν ελληματικό. Είχε πολλά γραφειοκρατικά εμπόδια και προβλήματα και το πιο σημαντικό είναι ότι ελάχιστοι ενημερώθηκαν για αυτές τις δυνατότητες που είχε, ας πούμε, να εξυπηρετηθεί αυτός ο κόσμος. Το Υπουργείο Υγείας έχει ήδη καταρτήσει σχέδιο που θα μπει σε δημόσια διαβούλευση για την ιατροφαρμακευτική κάλυψη των ανασφάλιστων συμπολιτών μας. Στόχος είναι να απολαμβάνει ο κάθε ανασφάλιστος τις ίδιες υπηρεσίες υγείας με έναν ασφαλισμένο. Μέχρι τώρα υπήρχε πρόβλεψη για την νοσηλεία και τα φάρμακα. Και αυτό το οποίο επίσης τώρα για πρώτη φορά ρυθμίζουμε είναι το θέμα των διαγνωστικών εξετάσεων, το οποίο ήταν μέχρι τώρα εκτός ρύθμισης. Εκτός πεδίου, ας πούμε, εφαρμογής των κοινών υπουργικών αποφάσεων. Αυτό είναι το τρίτο λοιπόν στοιχείο, ότι διευρύνουμε το επίπεδο των παροχών, και το τέταρτο είναι ότι διευρύνουμε και το πεδίο των δικαιούχων και συμπεριλαμβάνουμε ορισμένες ευαίσθητες κατηγορίες, όπως για παράδειγμα είναι τα παιδιά των ανασφάλιστων ανθρώπων, κυρίως μεταναστών, που δεν έχουν νομιμοποιητικά έγγραφα στη χώρα μας, η ανάγκη εμβολιαστικής τους κάλυψης, η ανάγκη, ας πούμε, παρακολούθησής τους. Οι ανασφάλιστοι δυσκολευόταν πάρα πολύ να πλησιάσουν και να έχουν πρόσβαση στο δημόσιο σύστημα υγείας. Τι θα αλλάξει? Θα δημιουργεί προϋποθέσεις εύκολης πρόσβασης,
Θα ξεπεράσουμε δηλαδή γραφειοκρατικά εμπόδια και κυρίως τις τριμελείς επιτροπές οι οποίες υπήρχαν στα νοσοκομεία, οι οποίες καταργούνται, που αυτές αποφάσιζαν συνήθως όχι με ιατρικά κριτήρια, αλλά κυρίως με κριτήρια δημοσιονομικά και δυνατότητας οικονομικής των νοσοκομείων να καλύψουν τις δαπάνες των ασφάλιστων. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι θα θεσμοθετεί την ύπαρξη βιβλιαρίου υγείας ανασφάλιστου, το οποίο θα εκδίδεται μέσω των ΚΕΠ, με ένα εισοδηματικό κριτήριο που θα είναι στα 12.000 ευρώ. Και με βάση αυτό το βιβλιάριο, οι ανασφάλιστοι θα μπορούν να απευθύνονται στις δημόσιες δομές του συστήματος υγείας και στην πρωτοβάθμια φροντίδα και στα νοσοκομεία και να έχουν δωρεάν περίθαλψη. Αυτό που θα γίνει η υπουργική απόφαση τελικά, εάν περιλαμβάνει αυτά τα οποία ήταν στο πόρισμα της Επιτροπής, πιστεύω ότι κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τα κοινωνικά ιατρεία δεν θα... Θα έχουν φθήνουσα πορεία. Θα έχουν μια φθήνουσα πορεία, αλλά όχι να καταργηθούν όμως δυστυχώς, γιατί δεν νομίζω ότι θα έρθει πολύ σύντομα ο χρόνος εκείνος που θα πούμε ότι καταργούνται τα κοινωνικά ιατρεία, γιατί η κατάσταση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι δραματική. Επειδή η πρόσβαση αυτή, η διευκόλυνση της πρόσβασης θα αυξήσει την προσέλευση ανθρώπων στο σύστημα υγείας, είναι πάρα πολύ κρίσιμο να διασφαλίσουμε τη λειτουργικότητα των δημόσιων δομών. Την δυνατότητα δηλαδή των κέντρων υγείας, των δομών πρωτοβάθμιας φροντίδας, των δημόσιων νοσοκομείων, των δομών ψυχικής υγείας να αντιμετωπίσουν αυτή την αυξημένη ζήτηση που θα υπάρξει λόγω της διευκόλυνσης της πρόσβασης. Αυτό μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο με ένα σχέδιο έκτακτης ανάγκης για την ενίσχυση του ΕΣΥ με ανθρώπινο δυναμικό. Έχουμε ήδη εξαγγείλει ένα πακέτο, ας πούμε, προσλήψεων που θα αφορούν και μόνιμο προσωπικό αλλά και συμβασιούχους, επικουρικό προσωπικό, και θα προχωρήσουμε στο συντομότερο δυνατό χρόνο στην κάλυψη των τραγικών ελλείψεων που υπάρχουν σήμερα σε όλα τα νοσοκομεία και σε όλες τις περιοχές της χώρας. Τα κενά στο σύστημα υγείας είναι τεράστια, υπερβαίνουν τις 20.000 σε άθροισμα γιατρών, νοσηλευτών, λοιπού προσωπικού. Πάντως, τα 14 κοινωνικά ιατρεία στην Αττική και τα 39 στην υπόλοιπη χώρα φαίνεται ότι θα συνεχίσουν το έργο τους. Έργο που στηρίζεται στο μότο «Κανείς μόνο στην κρίση». Ενδεικτική της ανάγκης για βοήθεια είναι η ιστορία ενός καρκινοπαθούς που χρειάστηκε χημειοθεραπεία στο Κοινωνικό Ιατρείο Ελληνικού. Όταν ήμασταν εδώ και του κλείσαμε το ραντεβού για την δωρεάν χημειοθεραπεία, αυτός ο άνθρωπος ήταν σε μια προχωρημένη κατάσταση καρκίνου και έψαχνε πολύ καιρό για να βρει πρόσβαση που δυστυχώς δεν την είχε. Ξέσπασε σε λιγμούς. Και το εντυπωσιακό ήταν αυτό που εμένα πραγματικά με σόκαρε, είναι ότι αυτή η λιγμή δεν ήταν αποτέλεσμα της λύσης που δόθηκε στο πρόβλημά του, ότι επιτέλους βρήκα κάπου να σωθεί η ζωή μου, αλλά στο ότι βρήκε ένα χώρο, ανθρώπους που τον πρόσεξαν και ενδιαφέρθηκαν για να δοθεί λύση στο πρόβλημα. Δηλαδή μπήκε σε δεύτερη μοίρα το αίσθημα επιβίωσης, που είναι πολύ φυσιολογικό και κυρίως σε τέτοιες περιπτώσεις, και σε πρώτη μοίρα μπήκε το αίσθημα της αξιοπρέπειας. Δηλαδή αυτό πραγματικά με είχε συγκλονίσει